Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι μου, Κατερίνα Μάστερ της Κουζίνας. Σήμερα αγαπημένοι μου φίλοι θα φτιάξουμε κάτι διαφορετικό. Θα φτιάξουμε μπουγατσάκια μικρά με μήλο, κρέμα και κανέλα. Πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, φτιάχνουμε την κρέμα μας πρώτα. Μέσα σε μια κατσαρόλα ρίχνουμε το γάλα μας. Είναι πολύ γρήγορη και πολύ νόστιμη κρέμα. Λοιπόν, εδώ έχω βανίλια, τη ρίχνω μέσα. Όλα τα υλικά μαζί. Εδώ έχω ζάχαρη, μέσα και αυτό. Και εδώ έχω σινιγδάλι ψηλό, μέσα και αυτό. Και αρχινάω και τα ανακατεύω λίγο. Λοιπόν φίλοι μου, αφού τα ανακάτεψα όλα τα υλικά μου, πάμε να το βάλουμε πάνω στη φωτιά μας να το ψήσουμε. Και αφού το ψήσουμε, στο τέλος θα πετάξουμε το αυγουλάκι. Λοιπόν αγαπημένοι μου φίλοι, κοιτάξτε η κρεμούλα μου πως έγινε, βλέπετε. Έχει αρχίσει να πίζει. Τι θα κάνω τώρα? Σβήνω το μάτι, ωραία, και πιάνω το αυγουλάκι μου και το ρίχνω. Και αρχινάω γρήγορα. Λοιπόν φίλοι μου, τώρα το ανακατέψαμε και έχει τραβήξει όλο το αυγουλάκι, βλέπετε. Λοιπόν, δείτε το. Τι θα κάνω τώρα? Θα το αφήσω σε μια άκρη να παγώσει λίγο και πάμε να ξεκινήσουμε με τα υπόλοιπα. Λοιπόν, αφού έχουμε αφήσει την κρεμούλα μας να παγώνει, πάμε να φτιάξουμε το μήλο μας. Κοιτάξτε τι έχω κάνει. Έχω ξύσει ένα μιλαράκι, βλέπετε. Χοντρά κομματάκια, έτσι τα θέλω. Λοιπόν, εδώ έχω ζάχαρη. Θα τη ρίξω μέσα. Και εδώ έχω κανελίτσα. Μέσα και αυτό. Και αρχινάω και τα ανακατεύω. Βλέπετε πως έχει γίνει. Τι κάνουμε τώρα? Το αφήνουμε στην άκρη. Λοιπόν, πιάνω τώρα το φύλλο μου. Κοιτάξτε τι θα κάνουμε. Πιάνω ένα μαχαιράκι. Ανοίγω προσεκτικά. Ωραία. Σιγά το φιλαράκι μου. Έτσι. Και πάμε να το ανοίξουμε. Λοιπόν, θα βάλουμε αυτό. Και τι θα κάνω τώρα? Θα κόψω 3 λωρίδες. Το ισιώνω και κοιτάξτε. Πάμε τώρα. 1. Λοιπόν, έτσι. Και αρχινάω και το κόβω σιγά. Λοιπόν φίλοι μου αγαπημένοι, κοιτάξτε, έχω κόψει το φύλλο κρούστας σε 3 κομμάτια, το βλέπετε. Λοιπόν, εσείς μπορείτε να το κάνετε και 4, όσο πιο μικρά θέλετε ή όσο πιο μεγάλα θέλετε. Λοιπόν, το σκεπάζω για λίγο. Εδώ έχω φέρει την κρέμα μου, έχει παγώσει λίγο, βλέπετε. Λοιπόν, το μιλαράκι και εδώ έχω βουτυράκι που θα περάσω τα φύλλα. Πάμε να ξεκινήσουμε ένα-ένα. Λοιπόν, πιάνουμε το βουτυράκι και ξεκινάμε ένα-ένα τα φυλαράκια μας. Έτσι. Θα τα βάζουμε 2-2. Δεν πειράζει πως πάει, το αφήνουμε εδώ. Πάμε για το δεύτερο. Θα το φτιάξουμε και αυτό στο τέλος. Λοιπόν, δεν μας πειράζει καθόλου. Καμιά φορά γίνεται στα φυλαράκια έτσι. Λοιπόν, το περνάμε και αυτό. Έτσι. Λοιπόν, τι κάνω τώρα? Πιάνω μία κουταλίτσα, αυτό, το βάζω εδώ, το απλώνω λίγο και μία κουταλίτσα από το μήλο, βλέπετε, αυτό, και αρχινάω και το διπλώνω. Λοιπόν, πάμε έτσι. Το πιέζω λίγο να πάει σε όλο το φυλαράκι και αρχινάω έτσι. Κάνω τριγωνάκια, βλέπετε, έτσι. Αυτό. Το γυρίζουμε λίγο από εδώ και το τοποθετούμε στη λαμαρίνα. Έχω βάλει αντικολλητικό χαρτί όπως κάνουμε πάντα. Λοιπόν, με τον ίδιο τρόπο θα τα κάνουμε όλα. Πάμε να τα κάνουμε. Λοιπόν, αγαπημένοι μου φίλοι, η πρώτη μας λαμαρίνα είναι έτοιμη, βλέπετε. Λοιπόν, τα περνάω από πάνω με ποτηράκι. Ωραία. Έχω προθερμάνει το φούρνο μου στους 180 στον αέρα και θα ψήσω για 30 λεπτάκια. Πάμε να τα βάλουμε. Αγαπημένοι μου φίλοι, μετά από 30 λεπτάκια τα μπουγατσάκια μου είναι έτοιμα, κοιτάξτε τα. Τα έχω πασπαλίσει με ζάχαρη, άχνη και κανέλα. Δείτε αγαπημένοι μου φίλοι, μοσκομύρι σε όλο το σπίτι, είναι πεντανόστιμο, είναι τέλειο. Αυτό ήταν το βιντεάκι μου και σήμερα. Αν σας άρεσε, κάντε like και εγγραφή και γράψτε μου τα σχόλιά σας. Γεια σας και καλή επιτυχία. Τα φιλιά μου.